Ονομάζομαι Μαργαλίνα Παπαδοπούλου. Φέτος θα συνεργαστώ με την Πολίνα στην Afro-Cuban Dance School. Εγώ θα κάνω το τμήμα του pole dance. Stay tuned. Και φυσικά το πρώτο μάθημα θα είναι δωρεάν. Δύο λόγια για το τι είναι το pole dance. Look. Pole dancing είναι ένα είδος ακροβατικής γυμναστικής, το οποίο συνδυάζει πάρα πολύ ωραία και μαζί θα δούμε και το ακροβατικό κομμάτι και το χορευτικό και θα δούμε πώς μπορούν να συνδυάζονται όλα αυτά πάρα πολύ όμορφα και Yo. His palms are sweaty, knees weak, arms are heavy. There's vomit on his sweater already. Το pole dancing επίσης απευθύνεται σε άντρες, γυναίκες, παιδιά όλων των ηλικιών. Δεν υπάρχει όριο και περιθώριο. Δεν χρειάζεται να έχετε κάποια εμπειρία στο κομμάτι του ακροβατικού. Όλα μπορούμε να σταθούμε και να τα δουλέψουμε μαζί. Θα αναδώσουμε δηλαδή μέσα στα μαθήματα. Με χαρά να σας δώσω το τμήμα μου που θα ανοίξει